Ο Θρακιώτης φοβάται να μιλήσει για το τουρκικό προξενείο, γιατί ξέρει πολύ καλά ότι η Αθήνα τον έχει ξεχάσει. Για τον Θρακιώτη είναι αυτονόητο πλέον, δυστυχώς, ότι εκεί κράτος είναι το προξενείο και δεν είναι η Αθήνα. Γι' αυτό και συμπορεύονται όλοι οι πολιτικοί, φροντίζουν προεκλογικά να φωτογραφίζονται, όπως σας είπε πριν και ο Κώστας, με τους ψευτοϊωάννιδες, με τους ψευτομουφτίδες, να τάζουν απίστευτα πράγματα. Έχω ακούσει προεκλογικό λόγο να λένε πως αν μας ψηφίσετε θα διώξουμε τη δασκάλα από το δέριο και παραδίδουν τα πάντα τη σκισή. Όλα αυτά που ακούτε δυστυχώς είναι απλά περιγραφές. Οι ελάχιστος από εδώ μέσα είναι εικόνες. Το έχω πει και σε προηγούμενη ομιλία, δυστυχώς αν κάποιοι ήσασταν θα το ακούσετε για δεύτερη φορά. Αν θέλετε να αντιμετωπίσουμε τον Οθωμανισμό και τον Οραγιαδισμό, πρέπει, αφού διαβάσετε την ελληνική ιστορία και μπείτε στο πνεύμα του Λεωνίδα και μπείτε στο πνεύμα του Κολοκοτρώνη και μπείτε στο πνεύμα του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου και οποιοδήποτε άλλο Έλληνα ήρωα, να βρείτε ποιο ήταν το μυστικό τους. Όλοι αυτοί δεν είχαν περιουσίες πίσω τους, όλοι αυτοί δεν είχαν πίσω τους τίποτα υλικό που θα φοβόταν να χάσουν. Αν ήταν αρχαίοι Έλληνες, είχαν τις άρσες και το δώρο στο χέρι. Αν ήταν χριστιανοί, είχαν το σταυρό στο χέρι και το σπαθί και βγαίναν στην πρώτη γραμμή. Σήμερα πλέον αυτός που δημιούργησε τον Οθωμανισμό, είτε στη Θράκη είτε οπουδήποτε αλλού, έχει διαβάσει ελληνική ιστορία. Και είδε πως τον Έλληνα, όταν τον βάζει σε συνθήκες πολέμου στην πρώτη γραμμή, του βγαίνει το πατριωτικό του. Γι' αυτό φρόντισε να μην δημιουργήσει συνθήκες πρώτης γραμμής και πολέμου, αλλά μέσα από συνθήκες ειρήνης να περάσει αυτό που ήθελε και το έχει καταφέρει 100%. Αν λοιπόν θέλετε να στείλετε ένα μήνυμα στη Θράκη ότι οι Θρακιώτες δεν είναι μόνοι, πάψτε να απέχετε από εκλογές και να λέτε ότι η εποχή είναι ένας τρόπος να περνάτε το μήνυμά σας. Δυστυχώς χειροκροτάτε, αλλά οι εκλογές πέρασαν και θα τους έχετε στα πόδια σας για τα επόμενα χρόνια. Ξέρετε, αν πάρω μια μεγάλη κοτρώνα και σας τη δέσω στο λαιμό και σας δέσω τα χέρια και τα πόδια και σας πετάξω στη θάλασσα, δεν φαντάζομαι μες στο νερό να γυρίσετε να μου πείτε πως κάνω αποχή για να διαμαρτυρηθώ που μου το έκανες αυτό. Θα κάνετε κάτι για να βγάλετε την πέτρα και το σχοινί από τα χέρια και τα πόδια. Με την αποχή διαλέξατε να αυτοκτονήσετε. Μην στείλετε το ίδιο μήνυμα στη Θράκη, μην τους πείτε να αυτοκτονήσουν κι αυτοί. Γιατί αυτή τη στιγμή έχουν το μαχαίρι στο χέρι. Και υπάρχει δίπλα τους ένα προξενείο που είναι έτοιμο να οπλίσει αυτό το χέρι. Στείλτε το δικό σας μήνυμα. Γιατί ένας κουκός φέρνει την άνοιξη. Μην περιμένετε από τους άλλους να κάνουν κάτι. Ξεκινήστε μόνοι σας, ξεκινήστε σαν μονάδες. Και ο Κώστας έκανε μια μονάδα, και εγώ ήμουν μια μονάδα, και ο Σεμπαϊντίνο Καραχότζα από Μάκος ήταν μια μονάδα, και η Μινέ ήταν μια μονάδα, και όλοι οι Πομάκοι είναι σκέτες μονάδες, και Χατιτζέ και Φατμέ και Χαλίλ και αμέτρητα ονόματα. Για να μην κάνω κατάχρηση του χρόνου και να ολοκληρώσω, να σας πω ότι ο Οθωμανισμός στην Κύπρο σημαίνει να γίνεται η εισβολή το 1974 με τον πιο κοινικό και απροκάλυπτο τρόπο, και παράλληλα νεοραγιαδισμός σημαίνει να γράφεται ένα κατάπτυστο βιβλίο, το κόκκινο στην πράσινη γραμμή, και να βγαίνουν να λένε τα όσα έχουν πει για τους βετεράνους το 1974. Νεοοθωμανισμός στην Κύπρο είναι πάνω στο βουνό εκεί στην πρωτεύουσα να φτιάχνουν σαν με 10 στάδια την τουρκική σημαία και τη σημαία του ψευδοκράτους για να τη βλέπουν οι Ελληνοκύπροι, και νεοραγιαδισμός είναι να πληρώνουν οι Ελληνοκύπροι το ρεύμα για να φωτίζεται η σημαία, για να τη βλέπουν και να σοκάρονται. Δεν σας αναφέρω τυχαία την Κύπρο. Είναι το καλούπι για το κέικ που φτιάχνετε και ψήνετε για τη Θράκη. Νεοοθωμανισμός
στην Κύπρο είναι να διώχνεις τους Έλληνες δασκάλους από τα κατεχόμενα όπως την Ελένη Φωκά, και νεοραγιαδισμός είναι να είσαι πρωθυπουργός των Ελληνοκυπρίων, να είσαι ο Γλάφος Κληρίδης και να στέλνεις έγγραφο επίσημο της Ελληνικής Δημοκρατίας της Κύπρου που να λέει ότι σου εγγυώμαι πως 24 ώρες θα επιστρέψεις αφού πας στα νοσοκομεία της Κύπρου, και να την προδίδεις γιατί είσαι νεοραγιάς και να μην την αφήνεις να γυρίσει στα κατεχόμενα. Νεοοθωμανισμός στη Θράκη σημαίνει να αφήνεις τον πρόξενο να είναι κράτος εν κράτη, και νεοραγιαδισμός σημαίνει να βάζεις στο πιο κομβικό Υπουργείο, στο Υπουργείο Εθνικής Παιδείας και Θρησκευμάτων, άτομα τα οποία αποφασίζουν να καταργούν την ΕΠΑΘ, την Ειδική Παιδαγωγική Ακαδημία, από την οποία βγαίνανε οι μουσουλμάνοι δάσκαλοι, και πλέον ορίζω ότι θα έρχονται Τούρκοι δάσκαλοι μέσα από την Τουρκία για να μπαίνουν σε ελληνικά σχολεία για να παράγουν κατά τα άλλα ελληνική συνείδηση. Φαντάζεστε ότι έρχομαι σε δύσκολη θέση για να πω ονόματα. Είναι σαφώς η συντονίστρια των μειονοτικών σχολείων, η κυρία Δραγώνα. Η ΤΕΟ, σε βάση περιπτώσει. Νεοραγιαδισμός στη Θράκη είναι να προβλέπεται με το άρθρο 16 του Ελληνικού Συντάγματος, παράγραφος 2, ότι στα σχολεία τα ελληνικά πρέπει να προάγουν οι δάσκαλοι εθνική παύλα θρησκευτική συνείδηση, και όμως ενώ κατέχεις μια θέση σε ένα Υπουργείο, να δίνεις εντολή σε δάσκαλο μειονοτικού σχολείου να μην γίνει παρέλαση σε αυτό το σχολείο και να μην διανοηθείς να βγάλεις με ελληνικές ενδυμασίες τους μαθητές. Αν λοιπόν θέλετε να καταπολεμήσετε τον νεοοθωμανισμό και τον νεοραγιαδισμό, καθίστε να διαβάσετε την ελληνική ιστορία και ας σταματήσουμε να ζητάμε από τους νέους να βγαίνουν συνέχεια στην πρώτη γραμμή. Είναι εκ του ασφαλούς, γιατί προφανώς στις ηλικίες της εφεδρείας πλέον δεν θα πολεμήσουμε εμείς, θα πολεμήσουν εκείνοι. Ας μάθουμε λοιπόν εμείς πρώτα την ελληνική ιστορία, και με τον τρόπο που θα ζήσουμε και με τον τρόπο που θα χάσουμε κάποια πράγματα θα περάσουμε ένα μήνυμα στους νέους. Γιατί το κακό ξεκινάει από τις ηλικίες που είναι σήμερα εδώ. Η γενιά η δική μου, η γενιά του 1974, είναι η γενιά της δημοκρατίας και της μεταπολίτευσης. Όλο αυτό που έχετε στήσει για μας, σε εμάς τους νέους δεν αρέσει. Φροντίστε να μην γίνει το ίδιο λάθος και στις επόμενες γενιές. Αν μεγαλώνετε εγγόνια, μάθετε τους πως η Ελλάδα δεν είναι ούτε ο νεοοθωμανισμός ούτε ο νεοραγιαδισμός. Η Ελλάδα είναι οι αρχαίοι Έλληνες, η Ελλάδα είναι οι Βυζαντινοί, η Ελλάδα είναι ήρωες του 21, η Ελλάδα είναι ήρωες του 40, η Ελλάδα είναι ήρωες της Κύπρου, η Ελλάδα είναι η Πομάκη, η Ελλάδα είναι άτομα σαν τον κύριο Καλίνο που είναι σήμερα εδώ και έχει πολεμήσει στη μάχη της Κρήτης. Η Ελλάδα είναι κάθε ένας που νιώθει μέσα του Έλληνας, γιατί έχει γεννηθεί, αλλά και γιατί έχει πάρει και ελληνική παιδεία. Ευχαριστώ. Η Ελλάδα είναι άτομα σαν την Χαρά Νικοπούλου.